Καμιλού, καλού. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα καινούριο βιντεάκι. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι με τη φίλη μου, το οποίο το έχω φτιάξει εγώ και θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πρέπει να κάνεις, σαν parkour, αλλά όχι ίδιο parkour. Μάλλον κάτι ίδιο σαν parkour, απλά είναι με σκάλα. Λοιπόν, εγώ το έφτιαξα βασικά αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο και θα σας αρέσει. Λοιπόν, εγώ είμαι έτοιμος βασικά από την άλλη. Λοιπόν, λοιπόν, φιλενάδα, έλα, πάμε. Είναι η φιλενάδα, που πας ρε φιλενάδα. Που πας ρε φιλεναδούλα, έλα. Έλα φιλενάδα. Να μην λούκα. Έλα ντε εγώ, μην κάνω. Είναι σκάλα μου ρε παιδιά, την έχω φτιάξει καταρχήν. Δεν είναι παιδιά. Λοιπόν, καλά, περίμενε. Σοβαρά τώρα, ότι πας με έριξε ρε φίλε. Κουκουρέτσι και ο άλλος. Κουκουρίτς, τρώμε, κουκουρίτς. Ρε φίλε, μιλάμε. Σοβαρά τώρα. Λοιπόν παιδιά, επειδή το βαρεθήκαμε αυτό με τη φίλη μου το παιχνίδι, θα παίξουμε κάτι άλλο, το οποίο νομίζω θα σας εκπλήξει. Βασικά δεν το μου παίξει να σας πω αυτό που της άρεσε ή είναι δύσκολο αυτό και αυτό άστο. Hey, σημα, hey, Diese mich die Kandidaten, hey, immer das diese in der Wine. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα παίξουμε ένα παιχνίδι με τη Wednesday, Obi Parkour δηλαδή, κάτι τέτοιο. Escape from Wednesday, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. VIP room. Σιγά το τι εκπλήξει εδώ μέσα. Wednesday μόνο σε 99% και 98 Robux. Συγγνώμη τώρα φίλοι μου που είναι. Θα κάνει join.
Ωραίο game. Πολύ καλό. Νομίζω πως medium ωραίο. Ué. Cold game. Θα σε προσπεράσω, νεράρι θα σε προσπεράσω. Μπρε. Ωραίο game, στο περίπου. Μπρε. Τώρα αυτό θα έχει περάσει σαν και πόσο μπρο. Το κατεβαίνω ρε παιδιά. Cool game. Σοβαρά τώρα. Μπρε. Α, τέλος. Cool video. Cool game, sorry, λάθος. Είναι πολύ για μια ράσα. Το τερμάτισα. Αυτό νομίζω εντάξει είναι.
Συγγνώμη, η Wednesday γιατί κλαίει? Γιατί κλαις Wednesday? Γιατί κλαίει? Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και πατήστε το like και κάντε και μία εγγραφή στο κανάλι μου για να μην κάνετε τα βιντεάκια μου και πατήστε και το κουδουνάκι και γράψτε μου και στα σχόλια το πόσο σας άρεσαν τα βίντεό μου. Και εμείς θα τα δούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!